5 λεπτά. Καλά, οντισιόν, μόνο εμείς είμαστε εδώ για το ρόλο. Μου λες, το κείμενο το έμαθες θα γίνει ρεζί. Καλά, δεν κοιμηθήκαμε και καλύτερα, θα μας κάνει και υποδείξει το λενιό. Α, ναι, για πες τα πες της. Απόψε τρώμε οι ευχάριστες του Άγγελί μου. Άντε με τρελαίνει, φεύγω. Α, μην μου το χαλάς τώρα τελευταία στιγμή. Μην μου το χαλάς, Δεν έλα. έρχομαι, Χάπατο, δεν έρχομαι. Θα αγγίσου κι άλλα να κάνουμε μια πρόβα, σε 10 λεπτά βγαίνουμε. Βγαίνει, ψώνιο. Λοιπόν, άσε τα νάζια τελευταία στιγμή και ετοιμάσου, εντάξει. Ιωάννα. Καλά. Τρόμαξα. Ιωάννα. Δεν είμαι καλά, κάτι έχω πάθει. Και εγώ που τσάχηκα το πια αυτό για μια οντισιόν. Πόση βλακεία κουβαλάς. Έλα, πάμε να είμαστε. Δεν έχω μπαταρία. Ιωάννα, αργείς. Κάνε τι μπορώ. Κοίτα, μην αγχώνεσαι. Με το που θα σου πω. Ωραία. 3-2-1. Όχι, όχι. 2-3-1. Ούτε. Ιωάννα. 1-2-3 βγαίνουμε. 4-5-6. Αυτά να τα βάλεις εκεί που ξέρεις. Τι γλώσσα. Δεν έφαγα εγώ τόσα χρόνια στην κουζίνα για να έρθει ο πρώτος τυχόν προμηθευτής να μου πασάρει εμένα το λάθος παράκι. Πίσω! Πίσω! Άντε κάτσε και δρόμο. Σκυλάτικα. Ήρθε με το κασετόφωνο όταν είμαστε διαπασόν. Α, εμένα τα λαϊκά μου αρέσουν. Ρε Ιωκάστη, εγώ έχω το πρόβλημά μου κι εσύ. Τα ζώδια ψάχνεις. Α, τίποτα έτσι. Τι μου λες, αν υποθέσουμε ότι έχεις σκοτώσει κάποιον. Γιατί να υποθέσουμε. Θα έπρεπε να ενημερωθούμε. Η εφημερίδα θα έπρεπε να αναφέρει το περιστατικό. Εξαρτάται. Από τι. Από το αν βρίσκεται ο χρόνος στο Λέοντα. Εσύ κτέλπια εδώ μέσα. Έχω το πρόβλημά μου κι εσύ. Δεν μου λες το πρόβλημά σου κάτι, για τα σπαράγια μου μιλάς. Μα τα σπαράγια είναι το πρόβλημά μου. Γιατί δεν μιλάς με κάποιον ειδικό. Πήγε έναν ψυχολόγο, μόλις τώρα ήρθε από την Βιέννη, από το Παρίσι. Κάνει θαύματα. Πας σε ρίπιο και βγαίνεις Παρθενώνος, οικονομικός Αυτό εδώ είναι το σωστό σπαράγι. Βεραμάν, χρυσίζει όσο ανεβαίνει, σκούρο όσο πρέπει. Πάρ' το δες το. Και αυτό εδώ είναι το λάθος σπαράγι, κυτρινιασμένο, λεπονιάρικο. Καταλαβαίνεις τη διαφορά. Αυτό που καταλαβαίνω είναι ότι η μαγειρική σου έχει παραλιάσει τα νεύρα. Έχω την ευθύνη ολόκληρη εστιατορίου. Την κουζίνα μόνο. Σε ένα εστιατόριο, η κουζίνα είναι το άμπαν. Ο άπαν ενός εστιατορίου είναι στο λουκτόρι. Πώς θα σε κοιτάξουν, πώς θα σε χαμογελάσουν. Θυμάμαι ένα παλιά στο Παρίσι, σε τελείωσε το αγόρασε εκείνο το καιρό μετά. Αυτό θα πει σωστό εστιατόριο. Σωστό εστιατόριο θα πει σωστό φαγητό και σωστή εξυπηρέτηση. Το φαγητό είναι πλούσια αφορμή. Το φαγητό είναι τέχνη. Τέχνη είναι η άμπα, βρε δεν είναι ο Μαϊδανός. Ο δικός μου είναι. Η άμπα είμαι κάθετη. Μην μου λες, αυτά που μου έδειξες θα τα μαγειρέψεις ή τα έφερες απλώς για τη διδασκαλία. Για τη σαλάτα είναι. Για τη σαλάτα. Κρίμα πάντως, νέο κορίτσι και να ξημερβαδιάζεις επάνω από τις... Μανά, κατσαρόλες. Τις ξέρω μωρό μου, τα βασικά τα γνωρίζω. Σε παρακαλώ μην με ξαναπείς, μα είναι tragic. Ποια βασικά. Εσύ μέχρι χθες νόμιζες ότι το Walk είναι πόλη της Ρωσίας. Αφού έχει την ίδια κατάληξη με τον Βλαδιβοστόκ. Μια που στη Ρωσία διευκόλυνε τα ειστήρια του μπαλέτου. Μόνο εξώστης. Σιγά μη σκαρφαλώνω στα υψίπεδα για 10 μπαλαρίνες. Κόλτε μαγέν. Πουλήθηκαν σου είπα. Να ξανατηλεφωνήσεις και να πεις το όνομά μου. Άμα πεις Ιωκάστη Παπαδάμου, θα βρουν. Τι μου είπες, τι θα πάμε τελικά εκτός από κολπούς. Σπαράγια. Κολπούς και σπαράγια μόνο. Κολπή, στην κορίτσι μου ό,τι πεις. Δεν είναι βολβί, είναι σπαράγια. Αν σε εκνευρίζουν τόσο αυτά τα φυτά χρυσό μου, να μην τα μαγειρεύσεις. Θα βάλω πιο λιπαρό θα έμεινα. Πάπια με πετροκέρασα. Τζίζος, πουλί με φρούτα καλέ, πώς σου ήρθε. Κανονικά εσύ τα γίνανε χουρμάδες. Αλλά πού να τους βρει αυτός ο άχρηστος. Ας εκτήρπια εδώ μέσα.
Τι ώρα έρχεται ο Στέφανος? Στις 7. Πρέπει να πάω να τον πάρω. Δεν χρειάζεται, θα πω στον Κοσμά. Τι δουλειά έχει ο Κοσμάς? Θα φάει μαζί μας. Θα πάει και ο Κοσμάς εδώ? Εννοείται και ελπίζω να πήρες αρκετά βύσσινα. Πετροκέρασα είναι. Βρε, ό,τι είναι πήρες. Νομίζω ότι θα είμαστε μόνο οικογένεια. Και ο Κοσμάς της οικογένειας είναι. Η οικογένεια του Κοσμά είναι η Βέτα. Η Βέτα. Η Βέτα είναι απλώς μια σύζυγος. Η δικιά του. Θα μπορούσε να λίγο. Είναι τόσο αδιάφορος. Έλα, τηλεφώνησέ του. Σιγά μην Κυρίως τηλεφωνήσεις εξαιτίας τον του Κοσμά. Μαξιτζίδων. Είναι πολύ ενοχλητική. Όλο ξεφυσάνε. Πώς δεν ξέρεις και με ποιον τους. Είναι βιοπαλαιστές, είναι δολοφόνοι. Γιατί να είναι δολοφόνοι? Μια σκέψη κάνω. Αν δεν πας καλά. Είχε και τα μούτρα να έρθει στο μαγαζί. Πότε ήρθε στο μαγαζί? Το Σάββατο. Είναι ο Στέφανος εδώ από το Σάββατο και πού μένει? Ποιο Στέφανος, μωρέ, ο Κοσμάς με τη Βέτα. Α, so boring. Και ποιος πλήρωσε? Δεν με αφορά. Μπράβο, παιδί. Το κάνω φαίνεται. Μπορεί τα μαλλιά σου να μυρίζουν ψαρίλα, αλλά έχει στάφτ. Βαρέθηκα. Να πας να τα κουρέψεις. Να κάνω ένα παιδί. Σήμερα που θα έρθει ο αδελφός Με σου, την πρώτη ευκαιρία. θα το μεγαλώσει μέσα στους μαϊντανούς. Αν δεν γεννήσω, θα την αφήσω τη δουλειά. Αχ, έτσι μάλιστα. Αλλά πρώτα να βγάλεις τα βύσσινα. Δυο δουλειές μαζί δεν γίνονται. Τα χάλια εδώ μέσα. Πώς θα μείνει εδώ μέσα ο Στέφανος? Σας αμές. Καλά δεν είναι πως θα πάρεις γυναίκα. Μα υπερθέτως. Και πού είναι? Θέλω να κάνω κι εγώ κάτι με τα μαλλιά μου. Να αλλάξω χτένισμα ή κάτι τέτοιο. Τις προάλλες είδα ένα κορίτσι στον δρόμο. Μια από αυτές τις κάπως έτσι καλλιτεχνικές φιγούρες με τα σαλβάρια, σαν και σένα. Όταν από απέναντι. Και κρατούσε ένα κομμένο κεφάλι. Το πούνε και πέρα το έφερε. Όχι πια να πνοεί. Αλλά όταν πλησίασε, κατάλαβα ότι το κεφάλι δεν είχε ούτε μάτια, ούτε στόμα, κανένα χαρακτηριστικό. Ήταν από αυτά που βάζεις, που στερεώνεις την περούκα και τη χτενίζεις. Νομίζεις πως θα μου πήγαινε μια μελαχρινή περούκα? Δεν είμαι ποτέ μελαχρινή. Λέω να το τσεκάρω. Και αν μου πηγαίνει, να το βάψω. Ή μάλλον αυτό θα τα βάψω, καλύτερα αυτό. Θα αγοράσω την περούκα. Και όποτε θέλω να γίνω μελαχρινή, θα τη φοράω. Αυτό το πουλί με τα βύσσινα είναι νόστιμο? Εμφανισιακά εννοώ. Στέκει. Στέγη ή παραστέκη. Άντε πάμε, τέλειωσε πρώτα. Μπράβο,